χρόνια, έχουμε μείνει δραματικά πίσω. Χρειάζεται τώρα να τρέξουμε με καλύτερους ρυθμούς, με πιο γρήγορους ρυθμούς. Ήδη νομίζω ότι αυτές οι τελευταίες ανακοινώσεις του Γενικού Γραμματέα της Περιφέρειας, με τις οποίες χρηματοδοτούνται τα έργα αποκατάστασης του πρώτου κυτάρου με την τραυματική εμπειρία την οποία ζήσαμε όλοι, και η κατασκευή του τρίτου, δεύτερου, Β το λένε στη σειρά, κυτάρου για την υποδοχή υπολειμμάτων πλέον, και στο μεταξύ πρέπει να προχωρήσουν διαδικασίες με ολοκληρωμένη διαχείριση, η οποία μπορεί να λειτουργήσει αν κάνουμε συστηματική προσπάθεια βήμα προς βήμα, χωριό με χωριό, συνοικία με συνοικία, που να φτάσει το μήνυμα σε όλους τους κατοίκους και να πιστούν ότι κάτι αλλάζει, και σε αυτή τη μεγάλη αλλαγή στον τομέα της διαχείρισης των απορριμμάτων πρέπει να έχουμε όλη τη συνεισφορά μας, τη συμμετοχή μας. Αυτό σημαίνει ότι η υπηρεσία καθαριότητας του Μεγάλου Καλλικράτειου Δήμου της Κέρκυρας έχει ένα θεμελιώδες έργο. Είναι έργο ζωής. Δηλαδή, για να συνειδητοποιήσει αυτός που είπατε, ο πολίτης που δεν ήταν σε όριμη θέση να αντιληφθεί τις προκλήσεις του μέλλοντος, ότι να έχει δύο κάδους στο σπίτι του, στη μία να βάζει τα οργανικά κατάλοιπα και στην άλλη να βάζει τα άλλα κατάλοιπά του, είναι αναγκαία πραγματικότητα. Ή να έχει έναν μικρό κομποστοποιητή για κάθε οικογένεια στην αυλή του σπιτιού που έχουν αυλές στα σπίτια, στην ύπαιθρο που ζει ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού της Κέρκυρας. Και να κάνει οργανικό λίπασμα για το σπίτι. Θα μπορούσαμε να έχουμε στην κάθε αυλή μια τέτοια συσκευή, η οποία δεν κάνει παραπάνω από 100 ευρώ, και να μειώσουμε κατά 40 περίπου % τον όγκο, την ποσότητα των απορριμμάτων που απορρίπτουμε στο σύστημα διαχείρισης. Για το τεμπλόνι τι λέτε, για αυτό το οποίο αξιώνουν και μάλιστα με ένταση οι κάτοικοι της περιοχής. Χωροθετήστε μακριά το τεμπλόνι. Αφήστε το τεμπλόνι να αναπνεύσει. Και ακούω απόψε από παράγοντες αυτοδιοικητικούς τη σημερινή επερχόμενη δίκη του Συνδέσμου Καθαριότητας Κέρκυρας, δεν θα υφίσταται σύνδεσμος καθαριότητας από πρώτη επί της ουσίας, που λένε ότι έχουμε κάνει μια σειρά από σημαντικά έργα υποδομής. Εάν πάμε κάπου αλλού θα είναι λάθος. Νομίζω ότι μάλλον έτσι είναι τα πράγματα. Δηλαδή, έχουν δίκιο οι άνθρωποι να διαμαρτύρονται, διότι υπέστησαν τα πάνδυνα με τον τρόπο που διαχειριστήκαμε τα σκουπίδια όλα αυτά τα χρόνια στην περιοχή τους. Έχουν δίκιο να διαμαρτύρονται. Ακόμα και οι υπερβολές που πολλές φορές γίνονται, καταγράφονται, είναι απόλυτα δικαιολογημένες. Αλλά φοβούμαι ότι αυτή η θέση του συνδέσμου είναι ρεαλιστική, δεν επιδέχεται άλλες επιλογές. Ο τόπος είναι συγκεκριμένος, οι έλεγχοι που έχουν γίνει και οι μελέτες που έχουν γίνει έχουν καταλήξει σε αυτή την ευρύτερη περιοχή. Μπορεί να πάει και λίγο παραπάνω, αλλά το παραπάνω είναι ακόμη δυσκολότερο, διότι έχουν προκύψει στο μεταξύ νέα στοιχεία, τα οποία μάλλον δεν επιτρέπουν, απαγορεύουν τη μετακίνηση. Πώς φαίνεται να είναι μόνη επιλογή αυτή. Αυτή η επιλογή όμως η μόνη θα πρέπει να συνδυαστεί με τα μέτρα τα οποία προηγουμένως περιγράψαμε, έτσι ώστε να μην έχει την όχληση την οποία έχει σήμερα η λειτουργία αυτής της εγκατάστασης. Να πάμε σε ένα άλλο επίπεδο λειτουργίας και διαχείρισης, λειτουργίας εγκατάστασης και διαχείρισης των απορριμμάτων. Είναι